Για να δούμε λοιπόν τι περιέχει το My Big Day και γιατί χαρακτηρίζεται ως το απόλυτο εργαλείο οργάνωσης γάμου. Όλες οι λίστες που θα χρειαστείτε για να μην παραλείψετε οτιδήποτε σημαντικό, όλες οι λεπτομέρειες σχετικά με την εκκλησία, με τα νόμιμα έγγραφα που απαιτούνται, λεπτομέρειες σχετικά με τη δεξίωση, με το γαμήλιο μενού και τη γευστική δοκιμή, όλες οι προσφορές που θα λάβετε σχετικά με τον στολισμό, τη μουσική, τον φωτογράφο, την ένδυση της νύφης και του γαμπρού, προσφορές για το bachelor party σας και το ταξίδι του μέλιτος, έτσι ώστε να συγκρίνετε τιμές και παροχές και να επιλέξετε την ιδανική επιλογή. Επιπλέον, όλα τα ραντεβού σας οργανωμένα με υπενθύμηση, έτσι ώστε να απολαύσετε ήσυχοι τις πρόβες και τα δοκιμαστικά σας. Τι κάνει όμως την εφαρμογή του Big Day τόσο ξεχωριστή? Μα φυσικά το ότι περιέχει πρόγραμμα υπολογισμού των εξόδων και πρόγραμμα ταξινόμησης των καλεσμένων σας και τοποθέτησή τους στα τραπέζια της δεξίωσης. Το My Big Day λοιπόν, ο δικός σας ψηφιακός wedding planner μέσα στο κινητό σας, γίνεται το δεξί χέρι της νύφης και ο καλύτερος φίλος του γαμπρού. Διαθέσιμο για Android, iPhone και υπολογιστή. Αποκλειστικά στο mybigday.gr. Η ώρα η καλή.